Για πρώτη φορά δοκιμάζουμε τις δυνάμεις μας σε ένα μπρεβέ 300 χιλιόμετρων, το οποίο αποδείχθηκε πολύ πιο δύσκολο από ό,τι αρχικά φαινόταν. Και μέσα από τις δυσκολίες του καταλάβαμε πολύ καλά ένα πράγμα, πως όταν το σώμα φτάνει στα όρια του, τότε είναι που αναλαμβάνει η ψυχή. Η διαδρομή μας ξεκινάει από το Δημαρχείο της όμορφης πόλης των Γενιτσών, όπου μας φιλοξένησαν για 5η φορά σε ακόμη μια εκπληκτική διοργάνωση. Η διαδρομή μας συνολικού μήκους 317 χιλιόμετρων, με συνολικά υψομετρικά λίγο παραπάνω από τα 3.000 μέτρα, διασχίζει αρχικά τον κάμπο των Γενιτσών με κατεύθυνση βορειοδυτικά προς Έδεσα. Η πρώτη ανάβαση της ημέρας ξεκινάει μετά από 30 χιλιόμετρα και περνώντας μέσα από την Έδεσα καταλήγει στον Άγρα. Μετά από μια σύντομη στάση για ανεφοδιασμό νερού στην πλατεία του χωριού, συνεχίζουμε προς Άρνισσα. Στη συνέχεια, ακολουθώντας την παραλίμνια διαδρομή της Βεγορίτιδας, θα βγούμε στον Άγιο Παντελεήμονα και από εκεί θα συνεχίσουμε την πορεία μας προς Αμύνδιο και το πρώτο μας κοντρόλ. Η διαδρομή μέχρι τη δεύτερη και μεγαλύτερη ανάβαση της ημέρας, αν και δεν είχε πολλά υψομετρικά, μας κούρασε υπερβολικά λόγω της ζέστης και του ισχυρού βοριά. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα η ανάβαση για το Βίτσι, που ούτως ή άλλως είναι πολύ δύσκολη, να μας δυσκολέψει ακόμα περισσότερο, φτάνοντάς μας κυριολεκτικά στα όρια μας. Προσωπικά νομίζω ότι ήταν ό,τι πιο δύσκολο έχω κάνει ποδηλατικά, καθώς ήταν η πρώτη φορά που έφτασα τόσο κοντά στο να εγκαταλείψω τον αγώνα. Ξεκορφίζοντας το Βίτσι, η κατάβαση ήταν κυριολεκτικά βάλσαμο και μας έκανε να αναθαρρύσουμε. Τα υπόλοιπα χιλιόμετρα μέχρι την Καστοριά κύλησαν νερό και μας έδωσαν μεγάλη όθηση για να συνεχίσουμε. Μετά την Καστοριά και το δεύτερο κοντρόλ μας, είχαμε μπροστά μας την τρίτη και τελευταία δυνατή ανάβαση της ημέρας για Κλεισούρα, που αν και δεν ήταν πιο δύσκολη από την προηγούμενη στο Βίτσι, έμοιαζε δυσκολότερη λόγω της συσσωρευμένης κούρασης. Όμως εδώ ακριβώς είναι το σημείο που η ψυχή αναλαμβάνει και εκεί που λες ότι έχεις αδειάσει, βρίσκεις τις δυνάμεις και συνεχίζεις. Μετά την Κλεισούρα και την υπέροχη κατάβαση προς το πανέμορφο Λέχοβο, πραγματικά έγινε ένα μικρό θαύμα και το σώμα μας βρήκε απίστευτες δυνάμεις, με αποτέλεσμα όλα τα υπόλοιπα χιλιόμετρα να μην μας προβληματίσουν σχεδόν καθόλου. Ο ήλιος άρχισε να πέφτει και οι δροσερές θερμοκρασίες σε συνδυασμό με τον αέρα που κόπασε, κάπως μας ευνόησαν και φτάσαμε βράδυ πλέον στην Άρνισσα, στο τρίτο και τελευταίο κοντρόλ πριν τον τερματισμό. Η κατηφορική νυχτερινή διαδρομή προς Έδεσα ήταν μοναδική εμπειρία και ο τερματισμός στα Γενιτσά ήρθε μετά από 16,5 ώρες.
Σήμερα έγινε ένα μικρό θαύμα. Το καταφέραμε και το 300. Μια χαρά. 318. 318. Πολύ καλά. Συνεχίζουμε δυναμικά για τα επόμενα.